Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Backcourt Connection, επεισόδιο νούμερο 20, season 1. Όπως πάντα, στα αριστερά σας, ο συνάδελφος και φίλος Κωνσταντίνος Παχατούρας. Φίλε μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε και συνάδελφοι από τη Λιόν. Από τη Λιόν, ναι. Εγώ, λέει εσύ. πάνω δεξιά μου Μομπελιέ, αλλά είναι λάθος. Κανονικά έπρεπε να λέει Λιόν. Αλλά εντάξει, το πνεύμα μας είναι στο Μομπελιέ. Οπότε το αφήνουμε έτσι. Λοιπόν, ακόμη μία εβδομάδα με πολύ μπάσκετ. Βασικά, εντάξει, όχι και διάβολο εβδομάδα, αλλά μία εβδομάδα η οποία είχε πολλά ενδιαφέροντα αποτελέσματα, τα οποία θα συζητηθούν και που αλλάζουν και λίγο τις ισορροπίες, τουλάχιστον στις πρώτες θέσεις της βαθμολογίας. Θα έλεγα εγώ. Γενικά στη Δεν ξέρω. δεκάδα. Ειδικά στη δεκάδα. Σωστά. Θες να ξεκινήσουμε, βασικά πρωτού ξεκινήσουμε, like, subscribe, σχόλιο, μας βοηθάτε πάρα πολύ και ευχαριστούμε που είστε ενεργοί και μας βοηθάτε και εμάς να εξελιχθούμε με συγκεκριμένα remarks, συγκεκριμένες παρατηρήσεις που κάνετε. Οφείλω να πω ότι αυτό το βίντεο γυρίζεται ημέρα Σάββατο 31 Γενάρη του 2026. Θα ανέβει κατά πάσα πιθανότητα την Κυριακή. Βασικά όχι, δεν θα πω πότε θα ανέβει, γιατί την Κυριακή εγώ έχω ταξίδι, οπότε μάλλον τη Δευτέρα θα ανέβει αυτό το βίντεο. Αλλά μπορεί και την Κυριακή, ποιος ξέρει. Τέλος πάντων. Να πάμε Για όλα σε έχω ικανό. Ναι, φίλε. Για γι' όλα. αυτό. Είμαι αναποφάσιστος, κατάλαβες. Είμαι αναποφάσιστος ακόμα, δεν ξέρω. Δεν είμαι 100% σίγουρος. Ανάλογα πώς θα κυλήσει η βραδιά σου σήμερα, θα πω εγώ. Και τι όρεξη θα έχεις αύριο. Λοιπόν, επειδή η βραδιά μου χθες κύλησε με ένα μεγάλο άγχος, να πω ότι είμαι στη Λιόν για το παιχνίδι του Παναθηναϊκού απέναντι στη Βίλερμπαν και είδα το παιχνίδι. Επειδή αυτή η βραδιά παρά την νίκη δεν κύλησε και πάρα πολύ καλά, ας ξεκινήσουμε με τον Ολυμπιακό πρώτα που έπαιζε και θα φτάσουμε. Όχι, όχι. Πρωτού ξεκινήσουμε, οφείλεις να πεις λίγο την ιστορία για το πώς έφτασε στο γήπεδο, την όλη σου εμπειρία τη χθεσινή, ρε φίλε. Δηλαδή, δώσε λίγο στο λαό κάτι. Παιδιά, κοιτάξτε, θα σας πω κάτι. Γενικά στη ζωή υπάρχουν και κάποιες ανατροπές από εκεί που δεν το περίμενες. Δηλαδή, νομίζεις άλλα πράγματα και συμβαίνουν άλλα. Έχω άδικο? Καθόλου. Φιλόσοφος Μάντης. Μπράβο. Επομένως, αυτό λέω για τώρα. Θα πάμε στο παιχνίδι του Ολυμπιακού να το δείτε, να κάτσετε μέχρι το part του Παναθηναϊκού, σαν καλά παιδιά, και μετά στο part του Παναθηναϊκού θα σας πω όλο το story time για το τι έγινε. Οπότε ξεκινάμε με το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Έχουμε. Έχεις γίνει επαγγελματίας παπατζής πλέον. Με αυτόν τον τρόπο θα κρατήσεις τον κόσμο στο βίντεο. Εντάξει, όποιος θέλει να μάθει, ας ακούσει. Γιατί άμα το πω τώρα και συζητήσουμε για Παναθηναϊκό, μετά στον Ολυμπιακό δεν θα κάτσει κανένας, θα φύγετε. Όλοι θα φύγετε. Έχω άδικο? Όλοι οι Παναθηναϊκοί. Όλοι οι Παναθηναϊκοί, εντάξει. Βέβαια, σε αυτό το κανάλι παίζει να έχουμε περισσότερους Ολυμπιακούς από Παναθηναϊκούς. Μπορούμε να κάνουμε ένα poll. Σωστό. Να ψηφίσουν από Θα κάτω. κάνουμε ένα poll. Μπράβο, μου δίνεις πολύ ωραία πάσα. Θα κάνουμε ένα poll στο Instagram. Οπότε, όσοι δείτε αυτό το βίντεο, να κάνετε follow στο Instagram, γιατί θα κάνουμε ένα poll να δούμε πόσοι Παναθηναϊκοί παρακολουθούν το κανάλι και πόσοι Ολυμπιακοί. Να μπείτε να ψηφίσετε. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι του Ολυμπιακού με την Μπαρτσελώνα. Ολυμπιακός Μπαρτσελώνα 87-75. Πολύ σημαντική νίκη για τον Ολυμπιακό, ο οποίος εδραιώνεται κανονικά στην πρώτη τετράδα της φετινής Ευρωλίγκας. Ο λόγος σε εσένα. Λοιπόν, ναι, ήταν ένα παιχνίδι το οποίο είχαμε σημαδέψει και την προηγούμενη εβδομάδα. Είχαμε πει ότι ουσιαστικά θα δείξει σε τι επίπεδο βρίσκεται ο Ολυμπιακός αυτή την περίοδο. Η πραγματικότητα είναι ότι ο Ολυμπιακός, τώρα που μιλάμε, δηλαδή 31 Πρώτου του 2026, είναι η καλύτερη ομάδα στη EuroLeague ή μία από τις δύο καλύτερες, αν θέλετε να βάλουμε και τη Φενέρ μέσα. Είναι η πιο φορμαρισμένη με 5 σερί νίκες και γενικά το μπάσκετ που παίζει, το πικ του έτσι, γιατί σταθερά σε 40 λεπτά δεν έχει καταφέρει να το παίξει, πράγμα που είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή δεν είναι εύκολο τώρα μια ομάδα να παίξει σταθερό μπάσκετ 40 λεπτών
όταν είναι 38 οι αγωνιστικές, είναι τόσα πολλά τα παιχνίδια, υπάρχουν τραυματισμοί, είναι το επίπεδο των άλλων ομάδων πολύ υψηλό. Αλλά το πικ του Ολυμπιακού αυτή τη στιγμή, το μπάσκετ που παίζει το πικ του, είναι το καλύτερο μπάσκετ στη EuroLeague. Και δεν είναι μόνο θεαματικό, είναι και αποτελεσματικό, γιατί παίρνει νίκες και έχει εδραιωθεί στην πρώτη διάδα αυτή τη στιγμή. Είναι δεύτερος, έχοντας και το παιχνίδι με τη Φενέρ το εξαναβολή στην έδρα του το Μάρτιο. Στα του μάτς τώρα, τι είδαμε? Λοιπόν, είδαμε καταρχάς τον Ολυμπιακό να ξεκινάει πολύ δυναμικά το παιχνίδι. Πάρα πολύ δυναμικά. Κάποια επιμέρους στοιχεία που ξεχωρίσαμε. Κυριαρχία στο επιθετικό rebound στο πρώτο δεκάλεπτο, τόσο με τον Νίκολα Μιλουτίνοφ όσο και με τον Ταϊρίκ Τζόουνς, ο οποίος ήταν ο MVP του παιχνιδιού. Έκανε μια φανταστική εμφάνιση και θύμισε σε όλους ότι μιλάμε για μια, τηρουμένων των αναλογιών, ληστεία μεσούς περίοδου, να μπορείς να πάρεις ένα τόσο υψηλό επίπεδο παίχτη. Και βέβαια αυτοκτονία και των άλλων ομάδων, το ότι δεν κινήθηκαν τόσο δυναμικά για την απόκτηση αυτού του παιδιού, ας πούμε, ομάδες όπως η Φενέρμπαξε ή ο Παναθηναϊκός, που είχαν μεγάλη ανάγκη στο 5. Αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Ο Ολυμπιακός κινήθηκε γρήγορα και πήρε ένα παίκτη ο οποίος είναι, κατά την άποψή μου, αυτή τη στιγμή μετά τον Οτούρου, και χωρίς να μπορέσω να βάλω το Λεσόρ μέσα γιατί δεν έχει παίξει εδώ και ένα χρόνο plus μπάσκετ, ο καλύτερος αθλητικός center στη EuroLeague. Σε άμυνα και επίδεση, αλλά κυρίως σε άμυνα, στην οποία πολλές φορές με την ταχύτητά του και την αθλητικότητά του είναι σαν να παίζει ο Ολυμπιακός με 7 παίχτες. Και αν βάλεις και τον Dyson Ward μέσα, ο Ολυμπιακός έχει 2 elite αμυντικούς. Βάλε και τον Thomas Gokab, δηλαδή βλέπουμε ότι δεν είναι τυχαίο το ότι ο Ολυμπιακός έφαγε μόνο 75 πόντους σε ένα διάστημα στο οποίο ο Tyreek Jones πήρε μεγάλο χρόνο συμμετοχής. Κάτι άλλο που έχω σημειώσει είναι ότι ο Ολυμπιακός κυνήγησε πάρα πολύ το transition. Έτρεξε πολύ τόσο με τον Ward στο πρώτο δεκάλεπτο, όσο και με τον Vezenkov που ερχόταν τρέιλερ και τελείωνε φάσεις. Το Tyler Dorsey που ήταν πάρα πολύ επιθετικός, χωρίς να είναι ιδιαίτερα εύστοχος, κυνήγησε τις επαφές, πήγε κοντά στο καλάθι, σούταρε τα τρίποντά του. Δηλαδή ήταν ένας κλασικός Tyler Dorsey χωρίς να είναι τόσο εύστοχος. Δεν ήταν η καλύτερη του βραδιά, αλλά και πάλι κάνει διαφορά. Μου έκανε εντύπωση ο τρόπος που αντιμετώπισε ο Ολυμπιακός την Μπαρτσελόνα αμυντικά με τον Σάσα Βεζένκοφ, και είναι κάτι το οποίο έχει αλλάξει εδώ και κάποιο καιρό ο Ολυμπιακός. Το ότι στην αρχή της χρονιάς είχαμε δει τον Βεζένκοφ να έχει θέμα στην άμυνα με αλλαγές και να τον χτυπάνε πάρα πολλές ομάδες, και πλέον τον έχουμε δει ότι όταν γίνεται screen κάνει hedge out ο Βεζένκοφ και είναι πολύ καλό στο hedge out και γρήγορο recover, οπότε έχει βρει έναν τρόπο ο Μπαρτζόκα να κρύβει την αμυντική αδυναμία του Βεζένκοφ στην άμυνα με αλλαγές, και το είδαμε πολύ και πολύ αποτελεσματικά στο συγκεκριμένο παιχνίδι να γίνεται αυτό. Είπαμε για το φοβερό παιχνίδι του Βεζένκοφ off-ball. Στα τελευταία 7-8 παιχνίδια είναι ο καλύτερος παίκτης στη EuroLeague και αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο 1 φαβορί για το MVP. Που βέβαια στην πραγματικότητα δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Το θέμα είναι στο τέλος ποιος παίρνει τη EuroLeague και ποιος είναι ο MVP του Final Four. Αλλά για τους παίκτες σίγουρα είναι σημαντικό, και βέβαια δείχνει και ότι ο Βεζένκοφ είναι σταθερά ένας από τους 3-4 καλύτερους παίκτες στη EuroLeague εδώ και 3 χρόνια. Με το ενδιάμεσο, ας πούμε, ταξίδι στο NBA για ένα χρόνο. Τι άλλο είδαμε? Την εκπληκτική άμυνα του Tyson Ward και τον Ολυμπιακό στο πρώτο δεκάλεπτο να ξεφεύγει με διαφορά περίπου 15 πόντων, αν δεν κάνω λάθος, που έφτασε μέχρι και στους 17 κάποια στιγμή στο δεύτερο δεκάλεπτο. Με βοήθειες και από τον Μακίσικ που έπαιξε playmaker, γιατί ο Τζόζεφ πήρε 2 φάουλ γρήγορα με το που μπήκε σε σουτ και τα 2, και αναγκαστικά δεν υπήρχε άλλος άσος, έπρεπε να ξεκουραστεί και ο Γόκαπ, οπότε έπαιξε ο Μακίσικ playmaker. Σε σουτ 3 πόντων το διάστημα. Το ένα ήταν σε σουτ 3 πόντων και το άλλο ήταν goal foul από δίποντο, στον Μπάντερ. Α, του Kevin Panther. Στον Μπριθουέλα, δεν θυμάμαι. Στον Μπάντερ ήταν, στον Μπάντερ. Στον Μπάντερ το ένα, στον Μπριθουέλα το άλλο, νομίζω. Γενικά πάντως
συζητήθηκε, άκουσα να συζητιέται ότι ο Ολυμπιακός πάλι έχασε τη διαφορά 17 πόντων που έκτισε στο πρώτο δεκάλεπτο και στο δεύτερο και η Μπαρτσελόνα προηγήθηκε μέχρι και με 6 πόντους στο τρίτο δεκάλεπτο. Οκ, προφανώς είναι κάπως ανησυχητικό, δεν ξέρω αν θα μπορούμε να το πούμε ανησυχητικό, τέλος πάντων είναι κάτι το οποίο είναι άξιο αναφοράς, αλλά στην πραγματικότητα είναι πολύ δύσκολο να παίζει στο ίδιο υψηλό επίπεδο για 40 λεπτά και βέβαια υπάρχει και ο παράγοντας αντίπαλος, δηλαδή προφανώς η Μπαρτσελόνα έχει ποιότητα, έχει παίχτες με μεγάλη προσωπικότητα, όπως είναι ο Πάντερ, όπως είναι ο Κλάιμπερν, ο Σεγγέλια, παρότι δεν ήταν καλός. Είχε και έναν X-Factor τον Μπριθουέλα, ο οποίος ήταν πολύ εύστοχος, έβαλε 12 πόντους στο δεύτερο δεκάλεπτο και το παιχνίδι γύρισε. Αλλά εκεί νομίζω ότι στο τρίτο δεκάλεπτο και στο τέταρτο ο Ολυμπιακός έδειξε χαρακτήρα και θέλω να ξεχωρίσω και έναν άλλον παίχτη, ο οποίος... Στο τέταρτο δεκάλεπτο. Συγγνώμη που σε στο τέταρτο, ναι, γιατί στο τρίτο ουσιαστικά η Μπαρτσελόνα το γύρισε, αυτό λέω. Είχε παθητικό 27 πόντους ο Ολυμπιακός, έφαγε 27 από την Μπαρτσελόνα και σκόραρε 13. Εκεί ήταν το κακό δεκάλεπτο που το παιχνίδι γύρισε. Προηγήθηκε η Μπαρτσελόνα, νομίζω με συν 5, αν δεν κάνω λάθος, ή συν 6, τέλος πάντων. Και εκεί φάνηκε να στραβώνει το παιχνίδι. Αλλά δύο παίχτες ήταν αυτοί. 2 συν 1, θα σου πω, ήταν οι παίχτες οι οποίοι γύρισαν το παιχνίδι. Οι σταθεροί δύο ήταν βέβαια μέσα ο Βεζέγκοφ και ο Ντόρσε που παίξαν όλο το δεύτερο ημίχρονο. Και αυτοί που ήταν οι X-Factor ήταν ο Εβάν Φουρνιέ, ο οποίος έπαιξε τρομερή άμυνα στο τέταρτο δεκάλεπτο παρά τα 4 του φάουλ. Και πολύ αυστηρά κιόλας. Τα 2 φάουλ στο Φουρνιέ ήταν πολύ αυστηρά. Αλλά παρόλα αυτά έμεινε στο παιχνίδι και έπαιξε εκπληκτική άμυνα. Ταυτόχρονα σκόραρε 2-3 καλάθια στο τέταρτο δεκάλεπτο. Ένα φοβερό με επιθετικό rebound ανάμεσα σε 3. Είχε πολλές δημιουργίες για τον Tyreek Jones και τον Thomas Walkup. Και για τον Σάσα Βεζέγκοφ. Γενικά δημιούργησε πάρα πολύ. Βλέπουμε φέτος τον Superstar, τον Γάλλο, να έχει αλλάξει ρόλο. Να έρχεται από τον πάγκο, να έχει σημαντικό ρόλο στην άμυνα, να παίζει κυλίσια άμυνα, να είναι δημιουργός. Και βέβαια η βαρύτητα που έχει αυτός ο παίκτης είναι τόσο μεγάλη που είναι πάρα πολύ εύκολο για τους συμπαίκτες του να δειχτούν. Δηλαδή, όταν είναι ο Φουρνιέ μέσα, το γήπεδο ανοίγει και όταν έχεις παίκτες όπως ο Tyreek Jones στη ρακέτα, είναι πολύ εύκολο για αυτούς να πάρουν μια πάσα και να κάνουν το κάρφωμα, να τρέξουν. Δηλαδή, είναι η ζωή των συμπαίκτων του πολύ εύκολη όταν είναι μέσα ο Φουρνιέ ή ο Βεζέγκοφ. Και βέβαια είδαμε και τον Βεζέγκοφ με τον Ντόρση και τον Φουρνιέ να συνυπάρχουν μαζί στο τέταρτο δεκάλεπτο, κάτι το οποίο έχουμε πει ότι θα είναι ευχής έργων αν καταφέρει ο Μπαρτζόκας να το καθιερώσει στο κλείσιμο των παιχνιδιών. Του βγήκε σε αυτό το παιχνίδι. Και τον Κόρι Τζόζεφ να παίρνει ένα γεμάτο δεκάλεπτο σερί στο τέλος, γιατί είχε καλή παρουσία, θετική, δεν θα πω ότι έβγαλε μάτια, παρότι ήταν άστοχος, έπαιξε πάρα πολύ καλή άμυνα, έκανε 2 assist στον Jones σημαντικές και γενικά στο διάστημα που ήταν μέσα, μέχρι το τελευταίο τρίλεπτο, ο Ολυμπιακός έπαιζε καλύτερα από ό,τι έπαιζε με τον Walkup, ο οποίος δεν ήταν στην καλύτερη του μέρα. Βέβαια στο τέλος κουράστηκε τόσο πολύ που ο Μπαρτζόκας τον έβγαλε, πέρασε το Walkup μέσα και ο Walkup ήταν ξεκούραστος και στο τέλος ήταν κρίσιμη η παρουσία του. Πάνω κάτω αυτά για το παιχνίδι. Mm-hmm. Νομίζω ότι αναφέραμε αρκετά τεχνικά κομμάτια. Τώρα σε θέματα ψυχολογίας και τα λοιπά, να πω ότι ο Ολυμπιακός έχει προφανώς, οι παίχτες του έχουν πάρα πολύ καλή γλώσσα σώματος. Έχει ένα πολύ βαθύ ρόστερ, το οποίο δεν είναι εύκολα διαχειρίσιμο για τον προπονητή. Παίχτες όπως ο Άλεκ Πίτερς, ας πούμε, παίζουν 6 λεπτά. Παίχτες όπως ο Εβάν Φουρνιέ έρχονται από τον πάγκο. Ή τώρα σε αυτό το παιχνίδι ο Μιλουτίνοφ το τελείωσε από τον πάγκο, ο φαινομενικά καλύτερος σέντερ στη EuroLeague. Θέλω να πω ότι υπάρχει ένα μεγάλο βάθος και πρέπει όλοι να αποδεχτούν τους ρόλους τους που δεν είναι καθόλου εύκολο. Αλλά αυτή τη στιγμή, όσο η ομάδα κερδίζει κιόλας, που προφανώς στις νίκες το κλίμα είναι πιο καλό κτλ., ο Ολυμπιακός έχει αυτή τη στιγμή ένα πάρα πολύ καλό κλίμα, το οποίο πριν 1,5-2 μήνες βλέπαμε να μην έχει. Δηλαδή δεν ήταν τόσο καλή γλώσσα σώματος των παιχτών και των προπονητών. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι οι παίκτες απολαμβάνουν το παιχνίδι, παρόλο που προφανώς και υπάρχει από πάνω τους ένα μεγάλο πρέπει, γιατί έχουν μια εκπληκτική ομάδα, γιατί έχουν πάει σε 4 σερί Final Four και έχουν αποτύχει, γιατί ο Παναθηναϊκός πήρε την EuroLeague το 24, τα έχουμε πει. Είναι πολλοί οι λόγοι που ο Ολυμπιακός έχει ένα τόσο μεγάλο πρέπει από πάνω του, αλλά
βλέπουμε αυτή τη στιγμή να παίζει ένα πάρα πολύ καλό μπάσκετ και δεν μπορούμε να πούμε δεν θα το ευχαριστηθούμε τώρα επειδή στο Final Four δεν ξέρω τι θα γίνει κτλ. Άμα είναι έτσι, να σταματήσουμε και εμείς το podcast, να μην βλέπουμε τα παιχνίδια και να μου τηλεφωνήσετε στο Final Four το Μάιο να ανοίξω την τηλεόραση να το δω. Ή να δω τα τελευταία 2 λεπτά που λέει ο άλλος. Γιατί το μπάσκετ λέει τα τελευταία 2 λεπτά. Ποιος το λέει αυτό? Έτσι, δηλαδή, πολλοί δεν το λένε αυτό, ότι το μπάσκετ λέει τα τελευταία 2 λεπτά μετράνε. Πείτε μου πότε είναι να ανοίξω την τηλεόραση. Θέλω να πω ότι προφανώς και εμείς μετράει και η πορεία. Μετράει. Μετράει και το ταξίδι, δεν μετράει μόνο ο προορισμός. Έτσι. Σωστά. Μου επιτρέπεις να κάνω ένα σχόλιο? Από μένα. Κάνε όσα θες, φίλε μου. Ναι. Το σχόλιο που θέλω να κάνω εγώ δεν έχει να κάνει με το match, γιατί το match βασικά το είδα λίγο το πρώτο ημίχρονο, την τρίτη περίοδο δεν την είδα και είδα το κλείσιμό του. Αυτό που θέλω να σχολιάσω, επειδή το είπες, είναι ότι αυτά που διάβαζες δηλαδή που λένε ότι ο Ολυμπιακός χάνει τη διαφορά και δεν μπορεί να την κρατήσει και δεν ξέρω τι. Παιδιά, παίζει με ομάδα η οποία είναι στην πρώτη τετράδα και είναι για το πλεονέκτημα έδρας και είναι μία από τις οποίες θα πάει στο Final Four, υποτίθεται. Ενώ ότι έχει το υλικό για να πάει στο Final Four φέτος. Δεν παίζει με τη Maccabi Tel Aviv. Είναι Final Four contender, δεν είπαμε ότι θα πάει σίγουρα, αλλά θα είναι διεκδικήτρια. Όχι, είναι από τη στιγμή που είσαι στην πρώτη τετράδα και έχεις παρουσιάσει αυτό το πρόσωπο, υποτίθεται ότι είσαι Final Four contender ακριβώς. Δεν είναι ότι παίζει με τη Maccabi. Να μου το λέγατε την προηγούμενη εβδομάδα που ο Ολυμπιακός έπαιζε με τη Maccabi και είχε το συν 20, πόσο ήταν πάλι πάνω κάτω, τέτοια ήταν η διαφορά. Συν 24 ήταν παραπάνω. Εντάξει, εκεί βέβαια χαλάρωσε γιατί δεν έφτασε και ποτέ το παιχνίδι να γυρίσει, στους 8 έφτασε. Και πάλι, εκεί να το ακούσω. Αλλά τώρα με την Μπαρτσελώνα, με τη Ρεάλ, με τη Φενέρ, με τον Παναθηναϊκό, με την Χάποελ, με τη Βαλένθια, δεν νομίζω ότι... Και με τον Ερυθρό Αστέρα ακόμα, όλες αυτές οι διαφορές είναι για να σπάνε και ειδικά μα τις έχεις πάρει στο ημίχρονο. Από το ημίχρονο μέχρι να τελειώσει το μάτς. Του παιχνιδιού, στο πρώτο δεκάλεπτο ουσιαστικά, ούτε καν στο ημίχρονο. Γιατί είδαμε, ας πούμε, και χθες το Ερυθρό Αστέρα Ντουμπάι που ήταν στους 25 πόντους στο πρώτο ημίχρονο, 20 πλάς και πήγε στο τέλος, κρίθηκε στο τέλος. Δηλαδή, τα παιχνίδια γυρνάνε πλέον στην EuroLeague. Πρέπει να αποβάλουμε αυτό το παλιακό ότι έχω μια διαφορά και δεν γυρνάνε. Καλά, και πιο παλιά, εγώ νομίζω έτσι ήταν, φίλε μου. Δηλαδή, και άμα είχε συν 20 στο ημίχρονο, δεν σου υποσχόταν καν ότι θα κερδίσεις. Όχι, αλλά συνήθως κέρδιζες. Τώρα έχει αλλάξει αυτό γιατί είναι περισσότερες κατοχές, περισσότερα τα τρίποντα, πιο γρήγορος ο ρυθμός. Υπάρχει λογική, υπάρχει εξήγηση πίσω από αυτό το ότι γυρνάνε τόσο εύκολα τα παιχνίδια. Ναι, εντάξει. Απλά εγώ, ας πούμε, θυμάμαι τον τελικό του Παναθηναϊκού στο Βερολίνο με την Τζέσικα το 2009, άμα θυμάσαι, που είχε κάνει το τέλειο ημίχρονο ο Παναθηναϊκός τότε. Ναι, εντάξει. 45-29 και κρίθηκε στο σουτ του Σισκάουσκας. Ναι, απλά αυτή ήταν μια εξαίρεση. Γενικά τα παιχνίδια πιο δύσκολα γυρνούσαν παλιά. Έχουν αλλάξει εποχές και οι έδρες είναι πλέον πιο ευάλωτες. Πολλά έχουν αλλάξει. Ωραία. Αυτό ήθελα να πω. Εντάξει, ο Ολυμπιακός, και ένα γενικό σχόλιο, αυτό που είπες, ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή έχει την καλύτερη ομάδα μαζί με τη Φενέρ. Την καλύτερη ομάδα εννοώ από αυτές που είναι για το πλεονέκτημα έδρας. Και έχει ένα πρόγραμμα το οποίο θα έλεγα ότι είναι στα μέτρα του για να είναι στο πλεονέκτημα. Δηλαδή, εγώ βλέπω τον Ολυμπιακό να είναι στο πλεονέκτημα σε συνδυασμό με την πτώση της Χάποελ που θα τα πούμε. Και της Μονακό, έτσι. Και ακόμα πιο ανησυχητική εικόνα της Μονακό για εξωαγωνιστικούς λόγους. Εγώ θα σου πω κάτι. Αν θες να σχολιάσουμε τη βαθμολογία και στο τέλος, αλλά θα κάνω μια πρόβλεψη. Εγώ θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός θα κάνει 24 με 25 νίκες και θα είναι στο πλεονέκτημα. Το είχαμε πει αυτό. Με 24 νίκες είσαι στο πλεονέκτημα, νομίζω. Εκεί υπολογίζω τον Ολυμπιακό. Ωραία. Αυτά. Θες να περάσουμε στον... Και να πω και κάτι άλλο τελευταίο, ότι που είπαμε για τις δύο καλύτερες ομάδες. Στην πραγματικότητα η Φενέρ είναι μια ομάδα η οποία έχει ταλέντο, αλλά όχι το απίστευτο του Ολυμπιακού. Είναι όμως με διαφορά η καλύτερη άμυνα και η πιο δυσκολοκατάβλητη ομάδα στην EuroLeague και ο Ολυμπιακός είναι η καλύτερη επίδεση στην EuroLeague με διαφορά. Δηλαδή, βάσει και των προηγουμένων στατιστικών κτλ., είναι η πιο καλή επίδεση στην EuroLeague. Ωραία. Θες να περάσουμε στον Παναθηναϊκό? Ναι. Το καλύψαμε πλήρως το θέμα. Ωραία. Ολυμπιακός. Πάμε στο Παναθηναϊκό. Πρωτού πάμε στον Παναθηναϊκό, να πω και την ιστορία τώρα. Λοιπόν... Για πες μου, φίλε μου, το γήπεδο που είναι τελικά? Λοιπόν,
Παρακάμπτω τα κακοπροαίρετα σχόλια. Ακούστε τώρα πώς έχουν τα πράγματα. Ξεκινάω λοιπόν για το γήπεδο ως άνθρωπος ο οποίος του αρέσει να βλέπει πριν το γήπεδο, να βλέπει τον κόσμο να μπαίνει, να είναι λίγο άδειο, να βλέπει την προπόνηση των παιχτών, πώς κινούνται οι προπονητές κτλ. Οπότε πηγαίνω συνήθως μία ώρα πριν. Εγώ στο γήπεδο. Μ' αρέσει. Εντάξει, πείτε με ανώμαλο, εμένα μ' αρέσει. Λοιπόν, το Airbnb που έχω νοικιάσει είναι 16 λεπτά με τα πόδια από το γήπεδο της Βιλερμπάν. Στο Βιλερμπάν. Και εγώ χαλαρός, μια μισή ώρα πριν, έχω ρίξει τον υπνάκο μου, το power nap μου να είμαι έτοιμος. Ξεκινάω για το γήπεδο μια μισή ωρίτσα πριν. Και φτάνω μία ώρα και ένα τέταρτο πριν στο γήπεδο. Βλέπω κάτι ρολά κατεβασμένα, κάτι τέτοια. Εκεί αρχίζω και υποψιάζομαι. Λέω κάτι πάει λάθος τώρα. Γιατί σε αυτό το γήπεδο πήγα και πέρυσι και πριν όταν είχα πάει το 22 και το 22 όταν είχα πάει πάλι στο ίδιο γήπεδο, στο Αστρομπάλ. Λοιπόν, εκεί αρχίζω και υποψιάζομαι. Λέω, λες να έχει άλλη είσοδο πλέον. Μπήκα σε υποψίες. Κάνω το γύρο, μου παίρνει κάνα δεκάλεπτο να κάνω το γύρο. Τίποτα. Λέω, κάτσε να τσεκάρω πάλι το εισιτήριο, ρε φίλε, γιατί κάτι παίζει λάθος τώρα εδώ πέρα. Κοιτάζω το εισιτήριο, βλέπω διαφορετική οδό. Βλέπω LDLC Arena που έχουν πάει φέτος. Βλέπω LDLC Arena, διαφορετική οδό, το βάζω στο Maps. 40 λεπτά διαδρομή με λεωφορείο. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, έτσι, ότι δεν είναι ποτέ 40 λεπτά, είναι πάντα παραπάνω. Τέλος πάντων, πάω τρέχοντας στο λεωφορείο, το περιμένω, έρχεται σε 7 λεπτά, με το μεταξύ μία ώρα πριν αυτό, έτσι. Δηλαδή έφτανα, το Maps μου έλεγε ότι έφτανες 15 λεπτά πριν το match. Μπαίνω στο λεωφορείο, πήγαινε κομμάτια, εντάξει, να είναι καλά ο κύριος, και φτάνω, παιδιά, 10 λεπτά πριν μπω. Και όπως ξέρετε, όσοι έχετε ταξιδέψει στο εξωτερικό και έχετε πάει σε γήπεδα στο εξωτερικό, όλοι οι Ευρωπαίοι στην Ευρώπη, όλοι οι Ευρωπαίοι μπαίνουν στο γήπεδο, είτε είναι ποδόσφαιρο, είτε είναι μπάσκετ, είτε είναι ακόμα και σκάκι, δεν ξέρω τι θα είναι, μπαίνουν 5 λεπτά πριν. Πάντα αυτό γίνεται. 5 λεπτά πριν. Και να έχει μια ουρά, τι να σου πω τώρα. Άμα περίμενα στην ουρά μου, θα είχα μπει μισή ώρα μετά. Στο λέω σίγουρα, φιλέ, στο λέω σίγουρα. Οπότε, τι κάνει ο πολυμήχανος Έλλην, σκυπάρει όλη την ουρά, τη σκυπάρει όλη. Δεν με ενόχλησε κανένας, απλά πέρναγα. Έλεγα παγδούν και πέρναγα. Φτάνω στην αρχή στον έλεγχο, εκεί πέρα πρώτος κύριος, είχα μπει σε 5 λεπτά. Μια χαρά όλα. Μπαίνω σε 5 λεπτά, ανεβαίνω πάνω και αυτά, βρίσκω τη θέση μου, όλα καλά. Το πρώτο ημίχρονο κύλησε έτσι. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν το story. Εντάξει, δεν ήταν και πολύ ενθουσιώδες story, αλλά εντάξει. Είχε ένα ενδιαφέρον το ότι πήγε σε λάθος γήπεδο, ρε φίλε. Εντάξει, συγγνώμη κιόλας, ήθελα να το πούμε. Πλάκα είχε. Γιατί δεν πήγα σε λάθος γήπεδο. Εδώ ένα disclaimer. Η Ασβέλ είναι η ομάδα του Τόνι Πάρκερ. Σωστά. Να πούμε και κάτι inside τώρα. Η ομάδα του Τόνι Πάρκερ, η οποία έχει. Ο Τόνι Πάρκερ αυτή τη στιγμή έχει την Villeurbanne, η οποία είναι η παραδοσιακή ομάδα της Villeurbanne που έχει τα τρόπαια κτλ. Και έχει και την ομάδα της Lyon του μπάσκετ. Και τις έχει συγχωνεύσει αυτές τις δύο και τις έχει κάνει Asvel. Κατάλαβες. Okay. Δηλαδή Asvel τι σημαίνει στα γαλλικά? Association Sportive Villeurbanne et Lyon. Villeurbanne et Lyonnais. Αυτό είναι. Okay. Αυτό. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Association, δηλαδή οργανισμός, sportif, αθλητικός οργανισμός της Villeurbanne και της Lyon. Αυτό έχει κάνει ο Τόνι Πάρκερ αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό έπαιζε στο παραδοσιακό γήπεδο της Villeurbanne πριν χρόνια μέχρι πρότινος και τώρα επειδή θέλει να εξελιχθεί είναι, πώς το πω παιδί μου, στον Παναθηναϊκό, σαν να έπαιζα παραδοσιακά στον τάφο του Ινδού και πάω στο ΆΚΑ. Κάπως έτσι. Ναι, εντάξει. Το πιάνουμε. Ναι, γιατί η LDLC Arena είναι επιβλητικό γήπεδο, είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο γήπεδο. Αυτό ήταν το story. Εντάξει, μπερδέψαμε λίγο τα γήπεδα. Τουλάχιστον ο Παναθηναϊκός ήταν στο γήπεδο. Βασικά δεν ήταν ούτε αυτός. Μπορεί να μπερδέψανε και αυτοί τα γήπεδα. Ο TJ Shorts μπορεί να μπερδεύτηκε. Ο TJ Shorts, ναι, μάλλον ήταν στο άλλο γήπεδο μαζί μου. Λοιπόν,
Βιλερμπάν Παναθηναϊκός 78-79. Μία νίκη την οποία ο Παναθηναϊκός την ήθελε, αλλά δεν την ήθελε με τον τρόπο που ήρθε. Τι εννοώ, ότι βαθμολογικά τον βοηθάει, αλλά από άποψη εμφάνισης δεν πείθει καθόλου ότι αυτή η ομάδα φέτος μπορεί να είναι στις πρώτες 4 και να έχει το πλεονέκτημα έδρα στη φετινή Ευρωλίγκα. Εμένα αυτό είναι το συμπέρασμά μου από αυτό το μάτς. Ο Παναθηναϊκός ξεκίνησε, βασικά ο coach Ataman ξεκίνησε με το δίδυμο στα γκάρτ, τον DJ Shorts και τον Βασίλη Τολιόπουλο, στο 3 με τον Νίκο Ροκαβόπουλο. Κατανόητη η πεντάδα, δηλαδή δεν μπορεί να ξεκινάσει έτσι. Εντάξει, έπαιζε με τη Βιλερμπάν όμως. Ναι ρε φίλε, αλλά Shorts και Τολιόπουλος είναι σαν και εμένα στο ύψος. Δηλαδή έλεος. Δεν έχει σημασία. Ξεκινάει, ας να σου πω. Ξεκινάει με DJ Shorts, Βασίλη Τολιόπουλο στα γκάρτ. Στο 3 παίζει με τον Νίκο Ρογκαβόπουλο και μετά έχει στο 4-5 με τον Χουάντσο Ερναγκόμεθ και τον Ρισόν Χόλμς. Σωστά? Σωστά. Σωστό τώρα. Λοιπόν, εγώ θεωρώ αυτή την πεντάδα την έβαλε γιατί ήθελε να πάρει πόντους επιθετικά, ήθελε να ξεφύγει στο σκορ επιθετικά και το έκανε αυτό. Από τη στιγμή που δεν του δίνανε, ο TJ Shorts δημιουργικά δεν του έδωσε τίποτα. Τον έκανε αλλαγή στο πρώτο πεντάλεπτο. Τον Τολιόπουλο τον έκανε στο πρώτο δίλεπτο και τον Ρογκαβόπουλο επίσης. Δεν έχουμε να συζητήσουμε κάτι. Έκανε και κάποιες δηλώσεις ο coach πάλι, τις οποίες μπορούμε να τις πούμε μετά. Ο Παναθηναϊκός στην άμυνα. Στην άμυνα ο Παναθηναϊκός, για να μην λέμε και όλα τα κακά, ήταν καλός στην άμυνα. Δηλαδή είδε το Ρισόν Χόλμς να βγάζει ενέργεια με 4 blocks στο πρώτο ημίχρονο. Ο Χουάντσο έπαιξε καλή άμυνα. Είχε τον Οσμάνο, ο οποίος σε αυτό το παιχνίδι στα close out δεν ήταν κακός όπως ήταν στα προηγούμενα παιχνίδια που έχει επιστρέψει τον τραυματισμό του, έτσι. Είχε, εντάξει, τον Τζέριαν Γκραντ σταθερά σε άμυνα και επίθεση, τον καλύτερο του παίχτη θεωρώ, τον πιο σταθερό μέχρι στιγμής στον Παναθηναϊκό, ο οποίος του έδωσε πολύτιμες λύσεις και ειδικά στο σουτ 3 πόντων. Ήταν ο μόνος σταθερός στο τρίποντο από τον Παναθηναϊκό. Και εντάξει, ο καλύτερος του παίχτης δεν μπορώ να δεχτώ ότι για ακόμη ένα παιχνίδι είναι ο Κώστας Λούκας, ο οποίος βάζει 26 και μοιράζει 9 assist. Στα 36 του οδεύει για τα 37. Τα έχει κλείσει δηλαδή τα 36. Ο Παναθηναϊκός δεν... Μεγάλη εμφάνιση. Ναι, ο Παναθηναϊκός δεν έχει λύσεις επιθετικά και για ακόμη ένα παιχνίδι φαίνεται επιθετικά η απουσία του Κέντρικ Ναν, γιατί ξαναλέω, αμυντικά ο Παναθηναϊκός, μην κοιτάτε τους 78. Οι 78 γίνανε με τα 2 σκοτωμένα τρίποντα στο τέλος. Έχει κρατήσει τη Βιλερμπάν στους 70 πόντους οριακά ο Παναθηναϊκός. Και δεν μπορεί να σκοράρει 90 μπροστά. Με αυτό το επιθετικό ταλέντο που έχει. Δηλαδή θέλω να πω ότι σε αυτό το παιχνίδι δεν ήταν η άμυνα το πρόβλημα. Ότι έφαγα 95. Παράδειγμα, πόσους έφαγε από τη Βαλένθια στο Άκα. Ή πόσους έφαγε από τη Μακάμπι στο Ισραήλ. Δεν θυμάμαι πόσο ήτανε. Με τη Μακάμπι στο Ισραήλ ήταν πιο χαμηλό το σκορ. Ήταν πιο χαμηλό. Κοίταξε να δεις. Μη σου χαλάσω τον ρυθμό. Απλά να πω ένα πράγμα ότι ουσιαστικά ήταν τρομερή η άμυνα του Παναθηναϊκού. Βέβαια είναι και κακή ομάδα η Βιλερμπάν, αλλά έφαγε πολλούς πόντους στο τελευταίο πεντάλεπτο. Το ένα αυτό. Αυτό ήταν ότι γι' αυτό ανέβηκε το σκορ που εντάξει και 78 πόντοι λίγοι είναι για την EuroLeague. Απλά θέλω να πω ότι θα μπορούσε να έχει φάει και λιγότερους. Απλά στο τέλος έφαγε πολλούς μαζεμένους. Και το δεύτερο είναι ότι χωρίς το Ναν, ο Παναθηναϊκός έχει τρομερό επιθετικό πρόβλημα. Δεν έχει αμυντικό αυτή τη στιγμή. Έχει κυρίως επιθετικό, δεν μπορεί να σκοράρει. Σωστά. Δεν μπορεί να σκοράρει. Εντάξει, αυτά για το παιχνίδι. Δηλαδή, εγώ δεν θα ήθελα να συζητήσω για το παιχνίδι. Να πούμε τι για το παιχνίδι. Δηλαδή, δεν έγινε για κάποιο play. Είδαμε τον coach, ο οποίος ανακάτευε για την τράπουλα, ο οποίος έκανε τις δηλώσεις μετά ότι κάποιοι παίχτες με τον ντροπιαστικό τρόπο που παίζουν δείχνουν ότι δεν είναι για το επίπεδο της Ευρωλίγκας. Το οποίο μπορούμε. Εδώ αξίζει να σταθούμε. Ναι. Μπορούμε να αντιληφθούμε. Εντάξει, εμένα δεν μου αρέσει κιόλας να στέκομαι σε δηλώσεις, γιατί ειδικά του coach Ataman, γιατί ξέρω ότι τα πολλά που λέει είναι και λίγο διφορούμενα. Ναι, θέλω να πω ότι δεν ξέρεις γιατί το λες. Φέτος δηλώνει κάτι μετά από κάθε μάτς. Κατάλαβες. Ναι. Θέλω να πω ότι αυτή η δήλωση μπορεί να μας βάλει να σκεφτούμε ποιους παίχτες μπορεί να εννοεί ο coach Ataman ή βασικά ποιον συγκεκριμένο παίχτη μπορεί να εννοεί ο coach Ataman. Έναν παίχτη τον οποίον, κοίταξε, η αλήθεια είναι κάπου στη μέση.
Γιατί ο TJ Shorts τον πρώτο καιρό στον Παναθηναϊκό δεν είχε ρόλο. Δεν είχε ρόλο ο TJ Shorts. Τώρα βλέπουμε ότι του δίνει την μπαγκέτα και στο χθεσινό παιχνίδι, επίτρεψέ μου, αλλά δεν ήταν όχι απλά ο παίχτης του EuroCup, ένας παίχτης ο οποίος μάλλον ήταν μέτριο στο EuroCup. Αυτό το πρόσωπο έδειξε χθες. Χθες ήταν το χειρότερο του παιχνίδι με τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Γιατί τα πρώτα 2-3 δεν πάμε να μετρήσουμε, ήταν καινούριος κτλ. Εγώ νομίζω ότι χθες η εικόνα του Shorts ήταν τραγική. Δηλαδή ήταν ο χειρότερος Shorts που έχω δει ποτέ. Και απέναντι σε μια ομάδα που δεν έχει και κάποιο αμυντικό φόβητρο. Και επίσης δεν κατάλαβα, αυτή η ερώτηση πάει στον coach Ataman, γιατί coach παίζουμε hedge out στον Thomas Hertel. Τι φοβόμαστε, το catch and shoot, το shoot μετά από τρίπλα του Thomas Hertel. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Κοίτα, δηλαδή αντί να περιορίσουμε το τιμώρησε με την δημιουργία του ο Hertel, γιατί είναι φοβερός πασέρ. Μα αυτό σου λέω. Γιατί παίξαμε hedge out στον Thomas Hertel, ενώ ξέρουμε ότι καλύτερος είναι δημιουργός πλέον. Δεν λέω κάτι για το παιδί, αλλά εντάξει, έχει φτάσει και 37 χρονών ο Thomas Hertel. Πόσο είναι? Ναι, και είχε να παίξει μπάσκετ τόσο παίκτης. καιρό. Ναι, καλός παίκτης. Στα καλά αλλά... του, πολύ καλός. Αλλά αυτό το να παίξουμε hedge out τον Thomas Hertel για να μην σουτάρει, ας πούμε, δεν μπόρεσα να το καταλάβω αυτό. Και να του ευκολύνουμε την μπάσα στη weak side, ούτε αυτό δεν το κατάλαβα. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι ο Παναθηναϊκός κερδίζει, αλλά η εμφάνιση του δεν πείθει και η σεζόν του ουσιαστικά, δηλαδή ο Παναθηναϊκός είναι εντός στόχων, αλλά η σεζόν του στην Ευρωλίγκα, βασικά όχι, συγγνώμη να το διατυπώσω λίγο καλύτερα, όχι η σεζόν του στην Ευρωλίγκα, η σεζόν του για να δει τι πιθανότητες θα έχει για να μπει στο Final Four, εξαρτάται από αυτό το μήνα. Και θα τα αναλύσουμε και στη βαθμολογία αργότερα. Αυτά ήθελα να πω για το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Δεν νομίζω ότι αξίζει να σταθούμε να κάνουμε κάποια ανάλυση για το παιχνίδι με τη Βιλερμπάν. Δεν νομίζω ότι αξίζει. Δηλαδή θα τρώμε και το χρόνο. Θα αναλωνόμαστε συνέχεια στα ίδια και στα ίδια πράγματα. Μου επιτρέπεις λίγο να σου κάνω 2-3 ερωτήσεις? Ναι. Πρώτα απ' όλα, θεωρείς ότι ο Άταμαν αναφέρεται μόνο στο Shorts ή αναφέρεται και σε άλλους παίχτες? Απάντα, γιατί εγώ νομίζω ότι δεν πάει μόνο για το Shorts αυτό και δεν είπε κιόλας ένας συγκεκριμένος παίχτης. Είπε παίκτες. Πληθυντικός. Ναι. Κοίταξε. Θεωρώ ότι πάει πρωτίστως στο DJ Shorts. Όχι μόνο, επειδή εγώ ήμουνα μέσα στο γήπεδο και τον πάγκο τον έβλεπα και επίτηδες κοίταζα τον πάγκο για να βλέπω αντιδράσεις. Αυτός που φαίνεται ότι είναι εκτός κλίματος ομάδος, εντάξει, τώρα άμα είναι να μου πεις άμα αυτό πηγαίνει για το Γιούρτσεβεν, προφανώς και μπορεί να πηγαίνει για το Γιούρτσεβεν, αλλά ο Γιούρτσεβεν ουσιαστικά είναι εκτός ομάδας. Δεν νομίζω ότι θα τον ξαναδούμε να παίζει στον Παναθηναϊκό. Θεωρώ ότι πηγαίνει πρωτίστως στο DJ Shorts και μετά, τι να σου πω, ας πούμε από τον πάγκο που είδα, δεν είδα κάποιον ο οποίος να είναι τόσο αμέτωχος στην ομάδα. Δηλαδή παράδειγμα ο Ρογκαβόπουλος που δεν έκανε καλό μάτς και τα άκουγε από τον Αταμάν. Ήταν πολύ in στο πνεύμα της ομάδας και να σηκωθεί από τον πάγκο, να πανηγυρίσει, να τρέξει, να δώσει το χέρι στους παίχτες. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι ο Ρογκαβόπουλος είναι θετικό στοιχείο. Απλώς αυτός και ο Μίτογλου είναι παίχτες που είναι κάπως παίχτες ειδικών αποστολών, που έχουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και ότι αν ο Παναθηναϊκός δεν είχε το θέμα με τους Έλληνες, μπορεί να είχε κάποιους καλύτερους εκεί, πιο αθλητικούς κτλ. Γιατί έχει πρόβλημα αθλητικότητας. Αλλά καλώς ή κακώς χρειάζεται και Έλληνες παίκτες και μιλάμε για δύο ενεργά μέλη της εθνικής. Δηλαδή παίκτες κανονικούς εθνικής ομάδας, δεν είναι παίκτες σειράς. Ένα αυτό. Εγώ θεωρώ ότι ο Αταμάν δεν αναφέρεται μόνο στο Shorts, αναφέρεται κυρίως σε αυτόν για το λόγο ότι αμείβεται με 2,5 εκατομμύρια ετησίως. Έχει πάρει ένα εκπληκτικά μεγάλο συμβόλαιο. Βέβαια, θεωρώ ότι υπάρχει θέμα και του Αταμάν το ότι δεν έχει βρει τον τρόπο να αναδείξει το Shorts. Ο οποίος όμως είναι ένας παίκτης με πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και τρόπο παιχνιδιού που χρειάζονται πολλά πράγματα σε μια ομάδα για να είναι αποδοτικός. Εγώ αυτό τελικά έχω αποφασίσει και θεωρώ ότι ήταν λάθος η μεταγραφή του Παναθηναϊκού, γιατί
δεν μπορούσε να στηρίξει όλη την ομάδα πάνω στο Shorts. Γιατί ο Shorts χρειάζεται μια ομάδα να είναι στηριγμένη όλοι πάνω του για να είναι αποδοτικός. Mm-hmm. Θέλει defensive wing τύπου Tyson Ward, θέλει ψηλό να τον καλύπτει από πίσω όπως είναι ο Αντί για τον DJ Shorts έπρεπε να πάρει τον Elijah Bryan. Αλλά αυτά τα λέμε κατόπιν εορτής, τώρα δεν έχει καμία σημασία να τα λέμε αυτά. Η ομάδα έχει χτιστεί όπως έχει χτιστεί. Δεν νομίζω δηλαδή ότι βοηθάει κάπου να κάνουμε συζήτηση αν δεν έπαιρνε τον DJ Shorts και έπαιρνε κάποιον άλλον, τι θα γινόταν και αν και αυτά. Η ομάδα είναι αυτή που είναι τώρα. Έτσι. Ναι. Το ότι έχει κάνει λάθος στη διαχείριση DJ Shorts συμφωνούμε. Αλλά εσύ για ποιον άλλον παίχτη. Για ποιον άλλον παίχτη. Ναι. Το Jurtseven το είπες, προφανώς. Εγώ νομίζω ότι γενικά σίγουρα δεν ήταν ευχαριστημένος ούτε από τον Τολιόπουλο, δηλαδή τον έβαλε 2 λεπτά και τον απέσυρε. Δεν λέω ότι. Συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά στις δηλώσεις του είπε ότι δεν είναι παίχτες που είναι για αυτό το επίπεδο, παίζουν τόσο τροπιαστικά που μας δείχνει ότι δεν είναι για αυτό το επίπεδο. Δηλαδή, άμα θεωρεί τον Βασίλη Τολιόπουλο, ο οποίος παίζει την πρώτη του σεζόν στην Ευρωλίγκα, την πρώτη του εννοώ, και με τον Ολυμπιακό ήταν σε ρόστερ EuroLeague, αλλά δεν έχει παίξει. Αυτό εννοώ. Ότι είναι ουσιαστικά η πρώτη του σεζόν στα 30 το παιδί που παίζει στην Ευρωλίγκα, δεν νομίζω ότι είναι EuroLeague player ο Βασίλης Τολιόπουλος. Είναι δυνητικά, έχει το ταλέντο για να μπορέσει να παίξει, αλλά δεν είναι EuroLeague player. Γι' αυτό θεωρώ ότι κατά βάση, κατά 90% πήγαινε στο DJ Shorts. Okay. Και εγώ θεωρώ ότι γενικά και οι ψηλοί του Παναθηναϊκού και ο Φαρίτ και ο Jurtseven, λίγο περισσότερο ο Jurtseven αλλά και ο Φαρίτ, δεν έχουν καλή εικόνα. Σε αντίθεση με τον Holtz, ο οποίος είναι πολύ ανεβασμένος τον τελευταίο καιρό και είναι πολύ καλός. Mm-hmm. Ναι, θα δούμε και πώς θα πλαισιωθεί η θέση 5 του Παναθηναϊκού, γιατί ο Παναθηναϊκός ουσιαστικά περιμένει το πρώτο του πεντάρι να παίξει. Ναι, περιμένει τον Λεσόρ και ταυτόχρονα δεν ξέρουμε κιόλας αν θα πάρει και παίχτη στο 4 που θα μπορεί να παίζει και στο 5. Δεν ξέρω τώρα. Σήμερα έχει ξεκινήσει πάλι η φημολογία για τον Hayes Davis. Έντονα. Δεν πιστεύω εγώ τίποτα και δεν θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός θα πάρει παίχτη. Οκ. Κοίταξε, άμα δεν πάρει το Hayes Davis, δεν θεωρώ ότι θα πάρει παίχτη. Αυτό, για να το θέσω καλύτερα. Συμφωνώ και εγώ. Συμφωνώ σε αυτό. Σε αυτό συμφωνώ πολύ. Γιατί ο Hayes Davis είναι ένας παίκτης που μπορεί να αλλάξει ισορροπίες. Το να πάρει, ας πούμε, εγώ το Γιαμπουσέλ, εγώ σου είχα πει ότι δεν αλλάζει ισορροπίες. Για μένα. Μπορεί να κάνω και για μένα. Γιατί δεν είναι καλός παίκτης. Αλλά ότι ο Παναθηναϊκός εκεί έχει το Χουάντσο και το Μίτολ. Δηλαδή, αν πάρει το Hayes Davis, προφανώς και αλλάζει ισορροπίες. Mm-hmm. Πάμε να προχωρήσουμε στα υπόλοιπα. Πάμε να προχωρήσουμε, μία στα υπόλοιπα. Βασικά θα το κάνουμε στο τέλος. Να σχολιάσουμε λίγο το ρόστερ Ελλήνων του Παναθηναϊκού. Για να δεις ότι ακόμη και με την απόκτηση ξένου παίχτη θα πρέπει να αφήσει κάποιον έξω επιπλέον. Θα τα πούμε μετά. Πάμε λίγο στο μάτς. Έχουμε Παρί Ρεάλ Μαδρίτης 98-92. Πολύ μεγάλη νίκη της Παρί στο Παρίσι. Κερδίζει την φορμαρισμένη Ρεάλ, η οποία έρχεται την άλλη εβδομάδα να παίξει στο ΆΚΑ απέναντι στον Παναθηναϊκό σε ένα παιχνίδι μεγάλη σημασία για το πλεονέκτημα έδρας για τον Παναθηναϊκό, ναι. Και όχι μόνο για το πλεονέκτημα έδρας, και για την εξάδα. Αν χάσει ο Παναθηναϊκός αυτό το παιχνίδι, μπλέκει και για την εξάδα πολύ. Ναι. Είναι must win το μάτς. Έκπληξη αυτή η νίκη της Παρί με τον Ιφή να κάνει μεγάλο μάτς. Mm-hmm. Ο γνωστός. Ποιος άλλος? Ο συνήθις ύποπτος. Μπράβο. Φενέρ Ανατολού Εφές 79-62. Στο ντέρμπι της Κωνσταντινούπολης, εντάξει, ηλίου φαϊνότερον ότι η Φενέρ θα κέρδιζε το παιχνίδι. Ειδικά το βλέπουμε ότι υποχρέωσε, ας πούμε, στην πρώτη περίοδο ξεκίνησε φοβερά το παιχνίδι, υποχρεώνοντας την Ανατολού Εφές να σκοράρει μόνο 8 πόντους, 25-8 σκορ πρώτης περίοδου. Εντάξει, η Φενέρ, το είπαμε, είναι μαζί με τον Ολυμπιακό η πιο φορμαρισμένη ομάδα μέχρι στιγμής, πλήρη σε όλες τις θέσεις πλην του 5, αλλά βλέπουμε ότι ο Σάρας έχει βρει τον τρόπο να το καλύπτει αυτό το κενό, έχοντας τον πάρα πολύ καλό Νικολό Μέλη, ο οποίος μαρκάρει παντού και πάντα. Είναι πολύ σκληρή στην άμυνα η Φενέρ. Ναι, είναι απίστευτη στην άμυνα. Εν τω μεταξύ, μοναδικός διψήφιος παίκτης της Εφές ο Σέιμπεν Λί με 19 πόντους. Mm-hmm. Και απ' την άλλη, Χόρτον Τάκερ πρώτο σκόρερ. Πολύ φορμαρισμένος ο Τάκερ. MVP contender.
Ο ίδιος έχει πει ότι είναι ο καλύτερος παίκτης στη EuroLeague, αλλά για μένα δεν είναι σε Rookie αυτή of την the κατηγορία. Θα τον έλεγα στην κατηγορία Rookie of the Year, αλλά όταν θα τελειώσει η κανονική περίοδο θα κάνουμε βραβεία. Στο λέω από τώρα, οπότε κράτα τα για εκεί. Εντάξει, δεν λέω τίποτα τότε. Επικαλούμε το δικαίωμα της σιωπής και δεν λέω τίποτα. Λοιπόν. Πάω παρακάτω. Χάπολ Τελαβίβ, Μπάγερ Μονάχου, 64-79. Μεγάλο διπλό της Bayern, η οποία μετά τη νίκη με τον Παναθηναϊκό στο Μόναχο έχει κερδίσει και τη Χάπολ και έχει κερδίσει και τη Βαλένθια στην έδρα της την προηγούμενη αγωνιστική, η οποία Χάπολ μπαίνει σε μονοπάτια. Βγήκε ο πρόεδρος και δήλωσε, είχε εχμές, είχε ραντεβού κλεισμένα με Ιτούδη και υπόλοιπο προπονητικό staff και άφησε εχμές για πράγματα ανεξήγητα και πράγματα παράδεκτα που δεν περνάνε στον οργανισμό Χάπολ Τελαβίβ. Περνάει ένα ντεφορμάρισμα η Χάπολ, έτσι. Ο πρόεδρος της Χάπολ, άνετα πρόεδρος τοπικού στην Ελλάδα. Πολύ άνετα. Ναι, από το παρουσιαστικό. Είναι μίστης. Μίστης, όχι, με αυτό που κάνει. Είναι μίστης, δεν υπάρχει. Δίνει μετοχές σε όλους τους παίκτες για να τους πάρει. Βγαίνει, κάνει δηλώσεις. Είναι μίστης. Βαλκάνιος δεν είναι. Ισραηλινός είναι νομίζω. Ισραηλινός είναι. Ναι, μιλάμε, ο άνθρωπος είναι μίστης, σοβαρός. Νομίζω ότι ήταν Σέρβος. Δεν θυμάμαι. Νομίζω ότι ήταν Σέρβος. Νομίζω Ισραηλινός. Ο κύριος Γιαννάη. Γιαννάη. Μάλιστα. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Αρμάνι Μιλάνο Παρτίζαν 85-79. Η Αρμάνι κερδίζει. Δεν έχουμε να πούμε κάτι για το μάτς. Εντάξει, η Παρτιζάν από τις τελευταίες θέσεις της βαθμολογίας. Εκτός στόχων, το Μιλάνο προσπαθεί να μπει στη δεκάδα. Βαλένθια Μακάμπι Τελαβίβ 94-83. Πολύ σημαντική νίκη για τη Βαλένθια. Επιστροφή στις νίκες μετά την ήττα στο Μόναχο. Και είναι στο κόλπο. Στο κόλπο για την τετράδα. Ανατροπή. Ωραίο μάτς αυτό, το είδα. Πολύ καλό μάτς. Και η Βαλένθια είναι σκληρή, δηλαδή στο τέλος έπαιξε καλή άμυνα, δεν μπορούσε να φάει καλάθι, είχε το Μοντέρο σε μεγάλη μέρα. Οκ. Σημαντική νίκη. Είναι στο κυνήγι της εξάδας περισσότερο, θα έλεγα, η Βαλένθια παρά της τετράδας αυτή τη στιγμή. Σωστά. Μονακό Βίρτους 82-84 με τρίποντο μαχαιριά από το γνωστό γνώριμο. Τρίποντο δεν ήτανε ή κάνω λάθος? Τρίποντο, νικητήριο, τον κύριο Βιλντόζα. Το γνωστό γνώριμο σε Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό Λούκα Βιλντόζα, ο οποίος έφερε την έκπληξη. Η Μονακό χάνει έδαφος, έχει και άλλα προβλήματα εντός της ομάδος και οικονομικά με το πέναλτι που έχει φάει λόγω μεταγραφών. Έκρηξη του coach Σπανούλη, έκρηξη συνέντευξη τύπου. Να πω ότι μου επιτρέπεις 10 δευτερόλεπτα να κάνω ένα σχόλιο. Δεν σου επιτρέπω. Ο κύριος Βιλντόζα σε 2 σερί χρονιές απέτυχε σε Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό, έτσι. Ναι. Εννοείται ότι μετά το νικητήριο τρίποντό του υπήρχε σχόλιο από κάτω ότι δεν έκανε αιώνιος ο Βιλντόζα. Κακός είναι. Ναι. Εντάξει, παιδί μου. Αυτό είναι η ελληνική λογική. Ναι. Ότι εντάξει, κοίταξε, θα έκανε πάντα ο καλός. Θα έκανε άμα δίναμε στο Βιλντόζα μία μπάλα και του λέγαμε έλα να παίξει. Θα έκανε. Παίξε μόνος. Εννοείται. Αυτό ήθελα να πω. Και επίσης να πω ότι η Μονακό έχει σοβαρά θέματα. Ο Μάικ Τζέιμς το καλοκαίρι θα αποχωρήσει. Πρόβλεψη και ο Σπανούλης θα αποχωρήσει. Θα αποχωρήσει και ο Σπανούλης. Αυτή είναι η πρόβλεψή μου. Βγήκε και μίλησε ανοιχτά για πρώτη φορά για ένα θέμα το οποίο εμείς έχουμε θίξει πολλές φορές εδώ. Για το ότι η Μονακό είναι η μόνη ομάδα που έχει ένα τόσο μικρό ρόστερ. Μίλησε και ονομαστικά για τον Κόρι Τζόζεφ ότι δεν κατάλαβε ποτέ το λόγο που δεν ενεργοποιήθηκε σαν παίκτη και ότι έφυγε. Ότι γενικά όλες οι ομάδες έχουν 17-18 παίκτες ρόστερ και αυτός έχει 12. Δεν μπορεί καλά να προπονηθεί. Και ότι με όλα αυτά που διαβάζουν οι παίκτες στα social media κτλ. Τις καθυστερημένες πληρωμές, τα οικονομικά προβλήματα, υπάρχει ένα κλίμα ανησυχίας και οι 3 σερίτες δεν είναι τυχαίες, θεωρώ. Λοιπόν, η Μονακό αυτή τη στιγμή είναι στο 15-10 μαζί με τον Παναθηναϊκό. Θα πάρω ένα hot take και θα πω ότι η Μονακό θα είναι
εκτός δεκάδας. Εκτός δεκάδας. Ναι. Θες να σου πω το πρόγραμμα της Μονακό? Ρε φίλε, είναι όμως 3 νίκες πάνω. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι δεν θα είναι εκτός δεκάδας. Ότι μπορεί να είναι εκτός εξάδας, οκ, θα το ακούσω. Εκτός δεκάδας δεν νομίζω. Δεν νομίζεις? Θες να ακούσουμε το πρόγραμμα? Παρακαλώ. Με τη Ζάλγκιρις στη Λιθουανία. Με την Bayern στο Μόναχο. Διαβολευδομάδα εδώ. 2 μάτς φωτιά. Μετά πάει και παίζει στο Πριγκιπάτο με την Μπασκόνια. Εγώ θεωρώ στη διαβολευδομάδα θα κάνει 0-2. Άμα κάνει 0-2, μπλέκει πολύ το πράγμα. 0-2. Κερδίζει την Μπασκόνια στο Πριγκιπάτο. 1-2. Παίζει με τη Βιλερμπάν. Όχι, δεν παίζει με τη Βιλερμπάν. Συγγνώμη. Αυτό είναι French Cup. Πάει και παίζει μετά τη διακοπή. Πάει και παίζει στο Πριγκιπάτο πάλι με τη Μακάμπι. Και μετά έχει με Φενέρ στην Κωνσταντινούπολη. Οπότε πες ότι κάνει 2-3. 2-3 τη Φενέρ δεν νομίζω θα την κερδίσει. Και μετά έχει τον Ολυμπιακό στο Πριγκιπάτο. 2-4. Δύσκολο πρόγραμμα. 2-4. Με 2 νίκες και 4 ήττες η Βιλερμπάν αυτή τη στιγμή θα είναι στο 17-14 και όχι στο 15-10. Γι' αυτό σου λέω ότι εγώ... Οκ, ναι. Νομίζω ότι θα είναι μέσα πάντως. Αλλά μπορεί να είναι στις χαμηλές θέσεις, αυτό το ακούω. Mm-hmm. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε στο επόμενο μάτς, γιατί βγαίνει και το βίντεο μεγάλο. Εντάξει, γιατί αγχώνεσαι. Τα παιδιά εδώ πέρα θέλουν υλικό, εγώ έχω ακούσει. Θέλουν υλικό. Θέλουν και 2 ώρες να κάτσετε, θα σας βλέπουμε εμείς. Έτσι έχω ακούσει. Λες να μου λένε ψέματα. Λοιπόν, Αστέρας, Ντουμπάι 95-92. Δεν απαντά, όχι. Με ένα εκπληκτικό show του Ερυθρού Αστέρα στο πρώτο ημίχρονο και πρωταγωνιστές τους γνωστούς Γουόρα, όπως μου έχουν πει να τον λέω και όχι Νουόρα, τον κύριο Μακιντάιρ και τον κύριο Μπάτλερ, ο Μανέ λίγο σε πιο χαμηλά στάνταρ, και βέβαια ο κύριος Ιζούντου, ο οποίος είναι σε εκπληκτική φόρμα. Μεγάλος Ιζούντου. Απ' την άλλη, το Ντουμπάι, το οποίο θα αντιμετωπίσει ο Ολυμπιακός την επόμενη εβδομάδα, συνήθως ύποπτη Μακίνλεϊ Ράιτ, να δούμε που θα παίζει αυτός ο παίκτης του χρόνου, και ο κύριος Καμπεγγέλε επίσης το ίδιο και για αυτόν. Ο κύριος Μπέικον. Και ο κύριος Μπέικον, τον οποίο ξέχασα να αναφέρω. Σταθερή αξία. Τρελός. Μάλιστα. Και για να κλείσουμε, Μπασκόνια Ζάλγκιρις 102-91. Πολύ σημαντική νίκη για τους Βάσκους που βάζουν και στη Ζάλγκιρις δύσκολα, η οποία παλεύει για τη δεκάδα μαζί με τον Ερυθρό Αστέρα. Με πρώτο σκόρερ τον αγαπημένο σου. Ο κόσμος περιμένει να τον πει. Καμπαγού. Ο κόσμος για αυτή θυμίζει που θα τον πεις με γαλλική προφορά σε κάθε επεισόδιο. Α, ναι. Αυτό θέλουν. Έτσι μου έχουν πει οι fans. Εντάξει ρε παιδί μου. Ο καθένας όπως μπορεί. Λοιπόν, Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο πάρ της εκπομπής. Πολύ γρήγορα να πούμε τους Έλληνες του Παναθηναϊκού. Ναι, ανάλυση βαθμολογίας κάναμε και στα προηγούμενα επεισόδια. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Θα κάνουμε μετά τη διαβολοβδομάδα την επόμενη, οπότε θα έχουμε. Που θα είναι πιο σημαντική γιατί έχει ο Παναθηναϊκός 2 πολύ σημαντικά παιχνίδια να παίξει. Ναι, πάμε τώρα για τους Έλληνες γρήγορα και μετά να κλείσουμε προβλέψεις για την επόμενη εβδομάδα. Ωραία. Λοιπόν, Έλληνες. Να στα πάω από αναθέσεις να μου πεις. Έτσι. Βασικά θα σου πω το ρόστερ. Θα σου πω το ρόστερ του Παναθηναϊκού να μου πεις ποιος ξένος θα μείνει έξω από τους Έλληνες. Από τους ξένους, συγγνώμη. Ξεκινάω. Κώστας Λούκα, Τζέριαν Γκραντ, Κέντρικ Ναν, Βασίλη Τολιόπουλο, TJ Shorts. Είμαστε 5. Μετά πάμε. Ναι. Τσέντι Όσμαν, Νίκο Ρογκαβόπουλο, Μάριος Γκριγκόνης. 8. Μετά πάμε. Χουάντσο Μιτογλου. 10. Χόλμς, Φαρίντ, Γιούρτσεβεν. Ας πάρουμε τώρα τους 6 Έλληνες που θα παίζουν. Οι 6 Έλληνες είναι Κώστας Λούκας. Έχω ξεχάσει και το Σαμοντούροφ τώρα που το σκέφτομαι. Αλλά λοιπόν είναι Κώστας Λούκας, Βασίλης Τολιόπουλος,
Παναγιώτης Καλαϊτζάκης, Αλέξανδρος Αμοντούροφ, Ντίνος Μητογλου, 5. Και ψάχνω έναν. Πες τον μου. Κώστας Λούκα, Βασίλη Τολιόπουλο, Αλέξανδρος Αμοντούροφ, Ντίνο Μητογλου, Ρογκαβόπουλος. Παναγιώτη Καλαϊτζάκη και Νίκο Ρογκαβόπουλο. Αυτή είναι η 6. Και ψάχνουμε τώρα τους 6 ξένους. Πάλι quiz. 2 συνεχόμενα quiz. Ποιος θα μείνει έξω? Λοιπόν, έχουμε Τζέριαν Γκραντ, Κέντρικ Ναν, 1, 2, Τσέντι Όσμαν, 3. 3. 4. Χουάντσο, Χουάντσο. 5. Χόλμς, 5. 6. Φαρίντ. Ποιος μένει έξω? Γιούρτσεβεν Σόρτς και Γκριγκόνης. Πάρα πολύ σωστά. Άρα ο TJ Shorts δεν νομίζω ότι χωράει. Τώρα ο Παναθηναϊκός στην υποτιθέμενη πάρει τον Hayes Davis. Όχι ξένο, τον Hayes Davis. Ποιος θα κοπεί? Ο Kenneth Farid. Φίλε εδώ το... Farid πιστεύω. Αλλά και θα παίζει με του Ίνερ στο 4-5 το Hayes Davis και τον Χουάντσο. Το Μίτολ. Άμα μπει και ο Λεσόρ, ποιος θα κοπεί? Δύσκολο. Κατάλαβες τι σου λέω? Κατάλαβες γιατί ο Παναθηναϊκός. Εκεί μπορεί να κοπεί ακόμη και ο Χουάντσο που το θεωρώ ακραίο. Αλλά... Όχι. Δεν μπορεί να κοπεί ο Χουάντσο για να μπει ο Λεσόρ. Όχι, άρα θα κοπεί ο Λεσόρ. Κατάλαβες, δηλαδή είναι εκεί η εξίσωση πολύ δύσκολη. Κατάλαβες γιατί σου λέω ότι ο Παναθηναϊκός δεν ξέρω άμα θα πάει να πάρει έναν παίχτη ο οποίος μπορεί και να μην παίζει στους τελικούς του ελληνικού πρωταθλήματος μόνο και μόνο για να τον πάρει μέχρι τον Απρίλιο-Μάιο. Το ακούω αυτό που λες. Δεν το είχα σκεφτεί. Αυτό. Αυτή είναι η δικιά μου η σκέψη. Δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά πώς σκέφτομαι έτσι. Ότι ο TJ Shorts πλέον για ελληνικό πρωτάθλημα είναι εκτός ρόστερ. Άμα πρέπει δηλαδή να αφήσουμε. Από τη στιγμή που είχε ανέβει και ο Τολιόπουλος, ναι. Απλά εγώ αυτό που έχω να πω στην αντίπερα όχθη, ότι θα σου πει ο Γιαννακόπουλος ή ο Αταμάν, τώρα εδώ και εγώ είμαστε να πάρουμε την Ευρωλίγκα, πιο ελληνικό πρωτάθλημα, ποιοι τελική. Όταν θα έρθει η ώρα εκεί θα βρούμε τι θα κάνουμε. Ναι. Στην τελική μπορεί να δηλώσει και 8 παίχτες και πριν το μάτς να αποφασίζει τους 6. Μπορεί να γίνει και ένα rotation, ας πούμε εκεί. Θα μπορούσε, ναι. Ναι, θα μπορούσε. Λοιπόν, πάμε για προβλέψεις για τη διαβολοβδομάδα. Ναι. Ξεκινάμε. Πώς ξεκινάμε? Τι θες? Πάμε για τον Ολυμπιακό που τα έχω εύκαιρα. Πάμε για τον Ολυμπιακό. Την Τρίτη ο Ολυμπιακός πάει στο Ντουμπάι, στην Coca-Cola Arena, 6 ώρα το απόγευμα, αυτή η κακή ώρα που παίζει η Ντουμπάι τέλος πάντων. Το μάτς είναι πολύ δύσκολο. Όχι γιατί η Ντουμπάι είναι καμιά ομαδάρα, αλλά γιατί ο Ολυμπιακός κερδίζει όλα τα παιχνίδια και κάποια στιγμή θα πρέπει και να κάνει μια ήττα. Και ότι η Ντουμπάι στην έδρα της είναι καλή, κυρίως λόγω του ότι οι άλλες ομάδες ταλαιπωρούνται από το ταξίδι. Εγώ αυτό πιστεύω εν τέλει. Mm-hmm. Αλλά θα πω ότι με τη φόρα που έχει ο Ολυμπιακός και επειδή είναι πολύ καλύτερη ομάδα από την ποιοτική αλλά κάπως αλλοπρόσαλη Ντουμπάι, διπλό. Διπλό μετάσεις άσου θα πω. Ωραία. Και το επόμενο παίζει 5 ή 6. 6 Φλεβάρι. Παρασκευή με τη Βίρτους στο ΣΕΦ. Άσος από εδώ μέχρι την Πολόνια. Ωραία. Συμφωνώ. Το πρώτο θεωρώ άσο. Το δεύτερο θεωρώ άσο. Δηλαδή ο Ολυμπιακός πιστεύω θα κάνει 1-1 με προοπτική να κάνει 2-0. Πάμε και στο Παναθηναϊκό, τα οποία δεν τα έχω. Μισό λεπτάκι. Θα τα έχεις τώρα. Α, παίζει με τη Real. Παίζει με τη Real στο Άκα, στο Telecom Center τέλος πάντων. Και μετά πάει και παίζει με την Παρτιζάν στο Βελιγράδι. Αλλά δεν θα σταθώ σε αυτό. Πριν πω, θέλω να σου πω λίγο, επειδή μάθαμε και κάποια insights τέλος πάντων από κάποια άτομα, από ένα άτομο βασικά, εδώ στη Λιόν που είμαι, ο Παναθηναϊκός έπαιξε με τη Βιλερμπάν 9 παρατέταρτο ώρα Γαλλίας. Το μάτς τελείωσε 11 και 4 λόγω των συνεχών time out στο τέλος. Οι παίχτες πήγανε σπίτι τους γύρω στις 12, στο ξενοδοχείο δηλαδή, γύρω στις 12. Μέχρι να φάνε να κάνουν την αποθεραπεία, η ώρα πήγε 2 η ώρα. Τα ξημερώματα φεύγανε γιατί πρέπει να πάνε στη Θεσσαλονίκη, γιατί αύριο παίζουν με τον Άρη στο Αλεξάνδριο. Θα παίξουν την Κυριακή, θα φύγουν κατευθείαν το βράδυ της Κυριακής για να φτάσουν Κυριακή βράδυ Δευτέρα ξημερώματα πίσω στο Telecom Center στην Αθήνα
να κάνουν μία προπόνηση τη Δευτέρα το απόγευμα, γιατί την Τρίτη το βράδυ παίζουν με τη Real. Θα παίξουν με τη Real το βράδυ, θα γυρίσουν σπίτι τους 12 η ώρα, θα πρέπει να φύγουν την επόμενη μέρα, γιατί πρέπει να πάνε στο Βελιγράδι, γιατί την Πέμπτη, θα πρέπει να κάνουν προπόνηση Τετάρτη δηλαδή, γιατί την Πέμπτη παίζουν με την Παρτιζάν. Οπότε, άμα τα βάλεις και όλα αυτά στην εξίσωση, η ομάδα είναι ήδη καταπονεμένη από τα ταξίδια. Σκέψου, έτσι. Οπότε, Παναθηναϊκός Ρεάλ, 3 Φλεβάρι. Η καρδιά μου λέει Άσος. Η λογική μου λέει ότι άμα παρουσιάσει το πρόσωπο. Βασικά θα έχει τον Κέντρικ Ναν με τη Real Madrid. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? Κατά πάσα πιθανότητα. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Κατά πάσα πιθανότητα. Από ρεπορτάζ που έχω δει, είπαν ότι κατά πάσα πιθανότητα θα έχει τον Κέντρικ Ναν. Άμα δεν έχει τον Κέντρικ Ναν, ο Παναθηναϊκός θα χάσει. Άμα τον έχει, πιστεύω θα κερδίσει. Με την Παρτιζάν θα πω διπλό. Είμαι μαζί σου, συμφωνώ. Δηλαδή, χωρίς Ναν θεωρώ πολύ δύσκολο να κερδίσει ο Παναθηναϊκός. Με Ναν το θεωρώ το παιχνίδι 50-50, 51-49 λόγω έδρας για τον Παναθηναϊκό. Mm-hmm. Ωραία. Αυτά είναι. Εντάξει. Δηλαδή, λέμε για ένα 2 στα 4 με προοπτική να γίνει 4 στα 4 για τις ελληνικές ομάδες. Δεν βλέπω. Εγώ βλέπω στη χειρότερη 3 στα 4, να ξέρεις. 3 στα 4. Δεν ξέρω ποιος και τι. Στη χειρότερη 3 στα 4. Ωραία. Τέλεια. Ωραία. Τελειώσαμε. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Τουλάχιστον με αυτό το ύφος, ναι. Τι εννοείς με αυτό το ύφος? Αυτή την εκπομπή που κάνουμε της επικαιρότητας. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν. Άρα την επόμενη εβδομάδα επικαιρότητα με διαβολοβδομάδα. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και comment. Απαντάμε σε όλα τα comments. Και subscribe για να βλέπετε το υλικό που ανεβαίνει και θα ανέβει με άλλα elements στο κανάλι. Όσοι μας ακολουθείτε στο Instagram έχετε μάθει τι έρχεται την άλλη εβδομάδα. Ακολουθήστε μας και στο Instagram και στο TikTok που είναι εδώ κάτω, πολύ κάτω, για να μαθαίνετε και exclusive πράγματα, exclusive content που ανεβαίνει στις υπόλοιπες πλατφόρμες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Αυτά. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Καλό βράδυ. Γεια σας. Καλό βράδυ.